και διδάσκει πολιτική και πολιτισμό. 5 yıl önce biz Lela Pastaki'nin tekrar kurduk ve mevcut durumuna karşı futbola yeni bir hava getirmeye çalışıyoruz. Yeni bir kültür, futbola yeni bir kültür ve politika getirmeye çalışıyoruz. Τα έκτοπα του παρελθόντος δεν μπορούν σε καμία περίπτωση να στερήσουν από το μέλλον την αγάπη και την ειρήνη των δύο λαών. Geçmişte kötü olaylar olayları bugün unutmamız lazım ve geleceğe bakmamız gerekiyor. Ωραία η πάσα, να δούμε εκεί πέρα τι θα κάνει. Ωραίες ρίπλες, ωραία ο διαπλασέ. Ο Ερκαβιατζή πετυχαίνει το γκολ στο 20 λεπτό. Προσπαθεί να γίνει μια κάθετη παλιά, δεν μπορεί να περάσει. Και για να δούμε. Γκολ. Το 24 γίνεται το 1-1. Λοιπόν, ο Δήμαρχος Χίου, στον πρόεδρο, εδώ από να... Well, it's a very unprecedented game, and it was revived from the dusty pages of history. After 84 years, we managed about to complete it, because I don't know if it was completed, they entered maybe a bit early, but anyhow, it was completed and no rain. We are very lucky this time. Όπως όλοι έχουμε αντιληφθεί, ήταν ένα παιχνίδι καθαρά συμβολικό, το οποίο πρέπει να δείξει στις επόμενες γενιές ότι ό,τι έγινε έγινε, και δεν σημαίνει ότι ό,τι έγινε στο παρελθόν δεν μπορούμε από εδώ και στο εξής να πορευθούμε με αγάπη, με ειρήνη, να προωθεί η φιλία των δύο λαών. Είμαστε γείτονες, για ποιο λόγο να τρογόμαστε? Από τη φιλία μόνο μπορείς να κερδίσεις, τίποτα άλλο.